Πάμε. Jace, Sion για τον Baus. Α, ναι, ο Baus. Γιατί το είπα λες και ήταν κάτι περίεργο. Sion για τον Baus. Azir, Ori, Ambessa, Malphite, Sylas, Orianna. Όλα αυτά είναι high prio, παιδιά, high prio. Rakan επειδή παίζει ο Reckless. Και ο Vlospa παίζει Rakan. Malphite, δεν θέλω να πάνε για Malphite first pick, μπορούν να πάνε για mid first pick εδώ. Ισχύει ότι η Yunara είναι open και είναι πάρα πολύ πράγμα. Μπανάρουν Orianna, θα μπορούσαμε να πάμε για Ryze από νωρίς και να αφήσουμε τον Nemesis να παίξει το counter pick. Ξέρουμε ότι ο Neme παίζει λίγο Cassiopeia ή θα μπορούσαμε να πάμε για τον Rumble, αν θέλει να πάει ο Πανούλης Rumble από νωρίς. Yunara. Αν ναι, τι λέω, ο Baus δεν παίζει Rumble, οπότε το να τον αφήσουν δεν είναι τόσο ρίσκο, σωστά. Μπορούν να αφήσουν Rumble επειδή ο αντίπαλος είναι ο Baus. Λοιπόν, τι θα πάνε οι Los Ratones, οι οποίοι κάνουν, ξαναλέμε, Scrims 24/7 off-stream. Off-stream. Δεν ξέρω αν έχουν δοκιμάσει τίποτα περίεργο. Παιδιά, οι Los Ratones είναι LEC μαζί με τους KCB, επειδή είναι οι νικητές του EMEA Masters των προηγούμενων EMEA Masters. Και πια το πρώτο split είναι το LEC Versus, όπου έχει 12 ομάδες με τους δύο νικητές να είναι μέσα. Λοιπόν, Corki είναι υπερβολικά high tier και ο Jarvan είναι εκεί, αν και εντάξει, ο Jarvan έχει ακόμα απαντήσεις. Μπορείς να πας στη Vaisu, μπορείς να πας Wukong, μπορείς να πας Pantheon. Οι AD junglers είναι αρκετοί, δεν έχουν θέμα. Ο Jarvan τιμωρεί mobility και ακόμα η mobility δεν υπάρχει, αλλά μπορεί να το παίρνουν για να μπλοκάρει τον Ryze. Ότι ο Ryze τώρα ξέρεις, αν δει Jarvan φοβάται λίγο. Καλή για Vai. Αν και ξαναλέω, ο Rumble είναι open. Εμένα ο Rumble μου αρέσει πάρα πολύ. Όλο το first round είναι best of one. Καλή για Vai. Όλο το first round είναι best of one, παιδιά. Γιατί είναι πολλές ομάδες, αλλά τα playoffs θα είναι 8 ομάδες με μπόλικα best ofs. Αν είχαμε λίγο τύχη, μπορεί να βλέπουμε τυπή στο LEC. Αν είχαμε λίγο τύχη, ναι. Τους δώσαμε Ryze, βέβαια. Όπου το ταλίγια σε Ryze δεν είναι κακό. Δηλαδή είναι ένα matchup που έχουμε δει άπειρες φορές να παίζεται στο LCK και οι δύο παίζουν Ghost συνήθως. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει Vai για να λοκάρει τον Ryze. Απλά ο Ryze έχει τρομερό scaling. Το scaling του σε σχέση με τα λίγια είναι καλύτερο, φίλε. Το damage που κάνει είναι άπειρο. Τώρα λείπουν και στις δύο ομάδες το Planers που κράτησαν last pick, αλλά σε ποιον θα το δώσουν? Θα το δώσουν στον Reckless ή στον Baus. Μπανάρουνε Jax για τον Jax Plank. Nami για τον Reki. Δεν χρειάζεται να μπανάνουν Rakan, γιατί το ταλί για Vi είναι πολύ καλό versus Rakan, δεν τον αφήνουν να παίξει. Και η Lulu μαζί με Corki δεν είναι και το optimal matchup, παρά θέλω να δω τι θα πάει ο Reckless. Μην πάει κανέναν Corki, κανένα Corki Brom. Θα κάνει αυτά. Παιδιά, αν πάει Lulu με Corki είναι τρελός. Kled! Shit, μας μπάναραν και το Rumble, boys. Πανούλη, τι έχουμε versus Kled, μίλησέ μου. Μίλησέ μου. Τι λέτε να βγάλει, Ambessa. Scoot. Ambessa Scoot. Και Renekton μπορεί να βλέπαμε ισχύει, αλλά όχι, έχουμε και τον Alistar. Εδώ είναι Brom Leona, τι βλέπουμε, τι βλέπουμε. Bro, Vlospa μπορούσε να πάει Lulu, άλλος δεν παίζει Champions που τιμωρούν τη Lulu. Ισχύει αυτό. Δηλαδή, ο Reckless τι παίζει που μπορεί να κάνει counter τη Lulu σε αυτό το game.
Για να δούμε αν είναι ο Μπρομ σίγουρα. Είναι ο Μπρομ, παιδιά, βλέπετε, ήταν Μπρομ, δηλαδή ήταν ψηλό obvious που ήταν Μπρομ. Squid King, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 5 μήνες, boy. Welcome στο καλύτερο game για σήμερα. Thank you, boy. Πάμε να κάνουμε enjoy. Παιδιά, ο Reckless σας έπαιρνε Rakan σε Lulu. Τα Λίγια και Vainan playable. Ποιος κερδάει? Fnatic. Los Ratones. Φύγαμε. Ισχύει ότι θα ήταν πολύ καλό. Αλλά παίρνουν τον Alistar. Έχουν πάρα πολύ engage γιατί το Vi Ambessa μπορεί να φτάσει full στο backline. Ο Alistar μπορεί να προσφέρει peel ή να ακολουθήσει ανάλογα με το πόσο κοντά είναι. Έχεις hyper carry πάνω στον Upset που πιστεύω ότι είναι το μεγαλύτερο gap ανάμεσα στους παίκτες. Ότι ο Upset είναι αυτός που θα πάρει τον crown hard. Και έχουμε και debut του Empiru με Ambessa, ένα pick που έπαιξε αρκετά στο LFL. Νομίζω έπεσε το stream. Boys, βάλτε τα prediction σας. Πόντους δεξιά, πόντους αριστερά. Πιο πολύ βλέπω αριστερά, δεξιά δεν έχει πόντους. Νίκο, σήμερα εμείς λέμε ότι θα τον περάσουμε. Αυτό είναι η τακτική μας, ότι σήμερα περνάμε Kydrel. Κάνουμε represent Fnatic. Είναι ένα game για τώρα, είναι hype game. Θα ήθελα να δω ένα best of 5 ανάμεσα σε αυτές τις ομάδες. Θα ήταν υπέροχο. Μόλις πούμε game, θέλω να μου πείτε αν το overlay δουλεύει. Και αυτό στο κεφάλι βάζει λίγο για μεθόδους καταπολέμησης τριχοφυΐας. Έχουμε όντως, απλά το έκλεισα για τώρα επειδή έχουμε Lex, το Lex δεν έχουμε χορηγούς. Είμαστε μέσα στο Rift. Είμαστε μέσα στο Rift, είναι το πρώτο LEC game με τα quests, το καινούριο season. Δεν βλέπω κάτι ιδιαίτερο να σχολιάσουμε στα runes. Ο Baus παίζει grass. Παιδιά, ο Baus πήρε ποτάκι. Ο Baus πήρε ποτάκι, δεν ήρθε εδώ για να παίξει for fun. Ήρθε για να tryhardάρει. We'll talk about them kind of as they become important in these games, because otherwise it would be a bit of a word vomit. Bear trap on a rope from Baus onto Emperos, who can just dodge away. Τι ποτάκι πήρε, κανονικό. He forces Razork back. I think he was able to steal it. Ο Βέλια μπήκε λίγο ύποπτα εδώ. I mean, he kind of had to make something worthwhile. He committed a lot of time, but now he's turning his attention into mid lane. Vladdy pushed up here. Οκ, ο Vlad εδώ πέρα που πάρει τον Ghost για να φύγει μακριά. Ο Βέλια πάει με 2 camps, ναι, έκλεψε ένα camp από τον Razork, έκανε το invade, πήρε το camp, πήγε mid. Πήρε τον Ghost του Vladdy. Καλή αρχή από τον Βέλια εδώ. They feel so good as a mid laner. I know so many people hate them, but for mid lane it's fantastic. You have a little bit more luxury in when you actually choose to base. And for a lot of τώρα ξέρουν ότι είναι bot side, δεν μπορεί να είναι αλλού. Αλλά αν συνεχίσει έτσι θα μπορούσε ο Razork να πάει να κάνει κάποιο invade στα top side. Ο Βέλια παίρνει κάποιο και πάει πάλι για gank. Οκ, ο Βέλια έχει μπει με θετική έτσι. Πιστεύει ότι η Vi είναι πάνω. Πιστεύει ότι η Vi είναι πάνω, αλλά η Vi είναι εδώ και αν του πάρει δεύτερο camp και φύγει for free και καλύψει τα επόμενα camps του, είναι profit. Ωραία πόρτα από Reckless. Πολύ καλή πόρτα και μετά γυρνάνε πάνω στον Lospa. Ο πάρει το heal είναι low σε HP, αλλά δεν θα φλασάρει τουλάχιστον. Βέβαια ο Τζα... Oh, nice! Το μίσαρο Βέλια. Παιδιά, αν του έπαιρνε το red, ο Βέλια θα ήταν το πιο snowball jungle match που έχω δει από τώρα. Δεν τον πόσο μπροστά θα έβγαινε. Το ghost στο mid από ό,τι κατάλαβε είναι για champions, τα οποία μπορούν ήδη να τσιτάρουν tempo. Τα λίγια ulti, rise ulti. Και παίρνεις ghost για να βελτιώσεις το team fight σου. Και εννοείται ότι είναι και παντοδύναμο για το lane για να ξεφεύγεις. Είναι ωραίο το ghost στο mid. As he's put so much pressure onto Razork in the early game. One thing this does do for Los Ratones, though, is keep their jungler off the map for the next little while. Assuming he wants to clear all of his camps, assuming he wants to get the next set of... Εντάξει, αφού ο Lospa δεν έχασε το flash του πριν, υπάρχουν ευκαιρίες για να ξανασυνεχίσει. Και ο Razork ενώ έχει φάει counter... Εδώ το παίζεις, εδώ κάνεις Q aggressive.
Ναι, το παίζεις κάθε φορά γιατί σαν Vice θα κάνεις conqueror πιο γρήγορα και μπορείς να φαϊτάρεις. Κακό βήμα από Βέλια. Αν είχε πάρει το red buff πριν ο Βέλια θα μπορούσε να το φαϊτάρει αυτό γιατί θα έχει το advantage. Αλλά τώρα δεν έχει τίποτα. Down towards the bottom lane. He just doesn't have the prio. He doesn't have the teammates to help him right now because Vladi's doing a good job of keeping that push in the middle lane. Homelander, ναι, δεν επιτρέπεται. Lose that earlier trade. They've been able to hold on the bounce back of the push to make sure that Crowny and Reckless cannot get involved. So Εντάξει, even το bot συνεχίζει να πιέζει ο upset. Top gap, νομίζω ότι ήταν expected αυτό το gap που βλέπω στο top. Είναι λίγο immense. Ο Razork έχει εμπειρία, εντάξει, εννοεί το Βέλια θα παίξει πήγε να παίξει το solo queue style, το invade style, θα σου πάρω τα πράγματα, θα φύγω μακριά, θα ξαναμπω μες στη ζούγκλα σου, αλλά ο Razork το έπαιξε πολύ υπομονετικά, το ότι πήρε το smite στο red ήταν insane και μετά έκανε double scuttle, όπου τον φέρνει στα even CS πια, παρότι έφεγε counter jungle. Βλέπετε ότι δεν του λείπουνε counts. Dragon stacking really kind of is, it feels like the go-to play right now. Yeah. Especially they are a little bit more durable. Ο Razork δεν θα έλεγα ότι είναι κερδισμένος από αυτό. Παραλίγο με το solo kill εδώ ο Πανούλης. Αφήνει τον Baus με λίγο HP και χωρίς flash. Αυτά μου αρέσει να βλέπω. Τώρα ο Baus είναι λίγο μεγαλύτερος στόχος από ό,τι ήταν πριν και η Αμπέσα έχει ulti. Θα μπορούσε, τον στέλνει back, έχει teleport, θα γυρίσει ο Baus που δεν έχει τα items του. Ο Aimpiros έχει κάνει TP, άρα πρέπει να πουσάρει το wave και να γυρίσει με τα πόδια. Solo και βλέπω. Spectate. Πολύ even game μέχρι τώρα. Lead σε κανένα lane. Kind of very much speaks to his style, wanting to be active on the map, wanting to look for those skirmishes, wanting to play without any fear. Πραγματικά σε κανένα lane. Right now there's not really much to Hey yo Razork, θες να έρθεις από το top lane φίλε μου? Once those level 6s come through, Vladi and Nemesis need to Πήρε be the τίαμα players to το keep Kled, έχει καλύτερα items. The ability to collapse is very quick from that mid lane. Control ward here will spot Razork and Vladi as they try and get into. Καλώς θα τον fanboys έλεγαν easy win το μεσημέρι, delusional. Δεν έχουν ιδέα. Scuttlebot. Θα μπορούσε να γίνει fight, αλλά επειδή δεν είναι κοντά στο 6 ο Βέλια, είναι ένα fight το οποίο θα μπορούσε και να αφήσει, αλλά μου κάνει εντύπωση εδώ, αν είσαι ο Razork και αν είμαι ο Razork, τρέχει στο bot. Παρότι δεν έχει flash ο Kled, πηγαίνεις bot, παίζεις για το Scuttle και αν το πάρεις, φορσάρεις Draco. Απλά θες το bot σου να καταφέρει να πάρει έλεγχο. Δεν θα μου ήταν περίεργο εδώ πέρα να κάνει και ένα combo Alistar ίσως για να κάνουν damage, αλλά δεν έχει face rush και αν φάει ένα Q μπορεί να φάει το stun πίσω. Βλέπετε, επειδή άργησε, ο Jarvan παίρνει το Scuttle και τον ματσάρει στο XP. Θέλω να το πάρει το άλογο. Αν έχουμε cooldowns εδώ μπορούμε να κάνουμε καμιά περίεργη κίνηση. Για να δούμε. Παίρνει γρήγορα το άλογάκι πίσω. 9 deaths per game, σεβαστό. Βλέπω Baus στο Lekr, είμαι στο πιο dunk timeline που θα μπορούσε να γίνει. Όταν ο Doctor Strange έδειξε ένα στους Avengers εννοούσε αυτό το timeline. Κάνε ένα kill ακόμα. Απλά θα κάνουν τα quests. Τράγος για τον Βέλια for free. Το bot prio που δίνουν οι άλλοι με τον Μπρόμνα. Βλέπετε, εδώ είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι το Alistar δεν είναι η ιδανική επιλογή για τη Fnatic. Γιατί επειδή έχουν Alistar, χάνουν πάρα πολύ prio. Ενώ αν σε αυτό το game είχαμε Lulu ή κάποιον Enchanter, θα είχαν full prio. Η Vi θα είχε πάρει 6 πολύ πιο νωρίς και θα είχε πάρει και Δράκο. Πώς θα μπορεί το Lospa? Ο Lospa, αν θυμάμαι καλά, ήταν στο Genji Academy και μετά πήγε και έπαιξε Τουρκία, έπαιξε Ισπανία και στην Ισπανία λέγανε ότι είναι ο καλύτερος παίκτης όλης της λίγκας. Οπότε η Fnatic τον πήρε και τον έφερε εδώ, είναι Κορεάτης.
Παιδιά, ο Baus πήρε ποτάκι και πήρε και control ward. Παίζει άλλο στο PC του. Τουλάχιστον να πάρουν τα Voids, αλλά η Vi είναι πάλι στο bot side. Θέλω να πάνε και dive στο bot. Είναι risky dive. Υπάρχει flash barrier, υπάρχει Brom για να κάνει protect. Το Brom είναι σχεδόν level 7. Για άλλη μια φορά βλέπουμε το Reckless effect. Ο Reckless του αρέσει να παίρνει XP. Δεν του αρέσει να μένει πάρα πολύ πίσω. Και το βλέπετε ότι είναι μισό level σχεδόν πάνω από τον Alistar. Καλό κόμπο, αλλά χρησιμοποίησαν ulti γι' αυτό. Ο Upset πίστευε ότι υπάρχει kill. Αλλά ήταν, όπως είπαμε, δύσκολο. Μόλις σηκώσει πόρτα ο Brom, το damage το κόβει. Ο Vlad δεν έχει ρο, γιατί αν σε βαρέσουνε, δεν μπορείς να κάνεις ρο για κάποια δεύτερα. Ενώ αν παίζεις fight και φας auto-attack από τον Gorky, μπορείς να κάνεις instant level up το ρο και να το χρησιμοποιήσεις και ας έχεις fight damage. Είναι ένα μικρό mechanic που κάνουν στην ταλίγια. Είναι από πίσω τους. Πρέπει να χάσουν summoners εδώ. Ο Lospa δεν θα πεθάνει, αλλά έπρεπε να φλασάρει το combo. Έφαγε λίγο extra damage από ό,τι ήθελε. Ενώ στο top, πριν μέσα ο Πανούλης, δασάρει μακριά το ultimate από τη Vi, αλλά παίρνει το άλογο ο Baus. Και μπορεί να ουλτάρει μακριά. Ο Baus δεν θα πεθάνει και ο Velya θα πιέσει στο bot lane κάνοντας κόμπο πάνω στον Lospa. Αυτός φεύγει μακριά. Τον πετάει στο tower. Τον στανάρει κιόλας. Ο Upset βαράει auto-tax. Ποιος μπορεί να πάρει το first blood? Το παίρνει ο Velya. Αλλά εκδικείται ο Upset πιάνοντας λίγα extra shots κάτω από τον πύργο. Αλλά τουλάχιστον είναι 1-for-1. Ο Velya εδώ τόλμησε και παραλίγο να φύγει σαν ήρωας. Baus is able to escape the 2-versus-1 situation. Ο Baus δεν παίζει άσχημα. Έχει καταφέρει να μείνει even, τράβηξε την πίεση εδώ, άδειασε πάρα πολύ χώρο στο bot. Αλλά επειδή κατέβηκε ο Nemesis χωρίς να πάρει κάτι, ο Vlad το εκμεταλλεύεται, παίρνει 2 plates, λίγο extra gold για τον ίδιο. Και τώρα η Ambessa έχει eclipse. Έχουμε τους Fnatic που έχουν παγκόσμιο όπως και ο Reckless. Ο Reckless ναι, έχει παγκόσμιο όπως και εγώ έχω GLL. Well, the whole logic is, I think I can fish as Velya because I've just spotted the Vi top side. I wouldn't usually go for this play, but Lospa plays it about as well. Μετράει. Παραλίγο, δείτε εδώ. Κάτσε, το heal του Reckless δεν healare. Ναι, δείτε τώρα η διαφορά μόλις έκλεισε το Eclipse η Ambessa με το πόσο damage κάνει, πώς μπορεί να κινηθεί. Ναι, πρέπει το heal να έφυγε οριακά λίγο πιο αργά, γιατί αν ήταν ο Reckless πατούσε το heal και έβγαινε με την πόρτα, όντως μπλόκαρε και έσωζε μετά, το HP θα ήταν αρκετό. Oh, nice! Έχει ulti σε 3. Δείτε εδώ τι γίνεται, αν τον κάνει ulti μπορεί να τον σκοτώσει. Αυτό! Και το solo kill! Για τον έμπειρο στο top lane, clip this, upload this. Αυτό ήταν, παιδιά, το φαρμάρα με το highlight. Δεν περίμενε το ulti ο Baus. Δεν το περίμενε ποτέ. Αυτό ήταν, παιδιά, το πρώτο kill του Πανούλη είναι solo kill στον Baus. Pop gap. Όχι, αυτό το καλύτερο μπορούσε να γίνει. Γιατί το ulti κάνεις εσύ, ο άλλος δεν μπορούσε να κολληθεί, έφαγε burst, έπρεπε να το περιμένει, αλλά ο Baus δεν ήξερε το cooldown μάλλον. Και τώρα είναι 800 gold μπροστά. Πήρε plates, πούσαρε waves, έκανε δυνάμει minions, πηγαίνει back και έχει πάρει το ρυθμό του matchup στο πλευρό του. Βλέπετε, ο Velya έχει αγνοήσει το top, προσπαθεί να παίξει μόνο bot side. Αλλά παίζει versus LEC bot, όπου το respect που δείχνουν και το πώς παίζουν είναι πολύ μεγαλύτερο από τα ERLs.
Έχουν μείνει 200 gold πίσω. Ενδιαφέρονται. Είναι πολύ συχνά ο Jarvan στο bot lane και ο Razork εδώ το έχει χρησιμοποιήσει, έχει φτάσει στα XP. Στάκαραν το quest τους, μόνο ο Vlospa δεν έχει το quest. Κατεβαίνουν, ο Baus πάει για proxy. Αλλά ο Πανούλης τον έχει καταλάβει. Τον έκλεισε στην είσοδο, δεν ξέρω αν το είδατε. Ο Baus περίμενε το wave, αλλά επειδή τον πιάνει δεν μπορεί να κάνει proxy. Και αυτό συμφέρει γιατί το proxy βγάζει value. Θα βγάλει value, ξέρω, έχει το Titanic τώρα, το πουσάρει γρήγορα. Κράκος δικός τους. Αλλά παίρνει ο Nemesis plate εδώ, το κανόνι. Το πάρει ο upset, γιατί στο bot είναι ο Vladi που ούσαρε το wave. 5 CS μπροστά, εντάξει, τα mid είναι πάρα πολύ even. Τι damage κάνει αν μπέσα, ρε. Έλληνες γκαπάρουν Σουηδούς στο LEC, nothing new here. Η ιστορία ξαναγράφεται, αλλά σε άλλο ρόλο. Παιδιά, οι Los Ratones δεν είναι κακοί παίκτες. Το mid AD support θα μπορούσε να παίζει LEC, ο jungler τους έχει πάρει offers για LEC, ο Baus είναι ο περίεργος. Και έχουν κάνει άπειρα scrims off, δηλαδή κακή ομάδα δεν είναι. Είναι όμως για bottom LEC πιστεύω. Θα δούμε τι μπορεί να κάνει. Θέλει να του πάρει το άλογο. Το πήρε το άλογο. Τον έχει λίγο στην μπούκα τώρα στο tower. Ο Πανούλης κινείται προς το mid, αλλά πιο πολύ θέλει να βάλει vision από ό,τι βλέπω. Μέσα στο Herald. Πίστευε ότι μπορεί να είναι και ο Jarvan και να το κάνει sneak, αλλά ο Jarvan παίζει bot. Πάει να βρει τον Vladi, αλλά βλέπετε το έχουν καταλάβει όλο. Οι Fnatic wardάρουν το Herald, δεν βλέπουν κάτι στο Herald. Ο Razork είναι και αυτός bot, οπότε τώρα είναι πρώτοι στο play. Μπαίνουν μέσα και μαζί με τον Vlad να έρχεται με τον τοίχο, κόβονται. Γιατί ο Reckless το έπαιξε πάρα πολύ τίμια, έκανε πολύ καλή ulti. Ρε content θα φαρμάρουν σίγουρα, παιδιά. Είναι ERL team που μπήκε τζάμπα στο LEC. Ο Βέλια κάνει τη σημαία και Jarvan χωρίς σημαία δυσκολεύεται πάρα πολύ να παίξει το game. Πιάνουν τον Nemesis, αλλά εδώ και να κάνει ultimate vibe προλαβαίνει ο Vlad να κάνει combo. Η απάντηση είναι ναι. Τον πετάνε στον τοίχο και μετά ο Πανούλης έρχεται με teleport και εξοντώνει τον Nemesis από το side. Δίνοντας ένα kill στην ομάδα του και ο Upset μπαίνει μέσα να αφήσει slow και επιλέγουν να βαρέσουν λίγο το Reckless, αλλά χωρίς μεγάλο αποτέλεσμα. Είναι teleport και kill, αλλά χάνουν plate στο top lane. Ωραίο ότι Peter εκεί που έπρεπε. Κοίτα, αν πάρουν και το Herald, τι γίνεται εδώ? Βάζεις το Herald, παίρνεις το tower top, είναι ένα plate ή παίρνεις extra plate από το mid lane. Είναι λίγα απλά gold για τον Baus, όπου θα γυρίσει στο matchup έτσι, αλλά ο Πανούλης είναι πολύ καλά στο XP. Πάρα πολύ καλά. Το έρχονται, ο Baus έχει ulti. Αν χάσουν το Herald δεν μου αρέσει τόσο το play. Αν είναι 4v4 και ο Baus είναι πρώτος. Οκ, Razork πήγε για να παίξει το smite, αλλά το χάνει από τον Βέλια. Μια Los Ratones που δίνει όλα τα resources σχεδόν εδώ. Για να σταματήσει το Herald, το αρπάζει από κάτω και παίρνει και λίγο gold. Είδατε το value του Ghost. Εδώ αν ο Vlad δεν είχε Ghost δεν έφτανε να κάνει combo. Πάμε blank, σταμάτα ρε. Δύο items έχει Πανούλης. Με τις free bottes. Γιατί και ο Ryze έχει ghost. Ναι, αλλά εδώ είπαμε συγκεκριμένα για την ταλίγια και είναι καλό κιόλας. Παίρνεις πολύ δύναμη στα fights. Κάτσε να βγάλει και Rylai στο Vladi, που με το slow το extra βοηθάει πάρα πολύ και τον upset να βγάλει το damage του που έχει δύο αντικείμενα. Μόνο οι Έλληνες είναι μπροστά. Ρε εκεί θα σηκώσει τείχο, θα πει στον Vladi. Ούψ, τσίλα λίγο φίλοι μου. Αν και η Vi είναι στο side δεν μπορεί να κάνει ult, είναι πολύ κοντά οι Los Ratones, καλύπτουν και αυτοί τα lanes.
Βλέπετε, εγώ βλέπω βελτίωση στο πώς οι Los Ratones παίζουν το map, αν μιλήσουμε για αυτούς. Είναι εκεί που πρέπει να είναι, καλύπτουν τα lanes που πρέπει να καλύψουν. Η διαφορά είναι μόλις 600 gold, δεν έχουν παίξει για να χάσουν. Και αυτό είναι ωραίο, γιατί ήθελα να δω τη Los Ratones να παλεύει και θέλω να περάσουν playoffs προσωπικά. Θέλω. Αλλά δεν ξέρω αν μπορούν. Σπονάρουν το Herald. Δεν είναι κανείς bot, αλλά και το wave είναι dead. Ξεκινάμε με το Draco, όσο όλοι οι Fnatic παίζει topside και ο Baus κάνει respect το dive, κάνει recall. Όχι, ναι, είναι διαφορετικοί Los Ratones. Οι παλιοί Los Ratones δεν το έκαναν αυτό. Το πήραν οι άλλοι. Πήραν το first tower. Flood στο wave clear mission, το gold τώρα είναι dead even. Μιλάμε για ένα level πλεονέκτημα στο top lane και το damage της Ambessa είναι μπόλικο. Ευτυχώς γιατί οι Fnatic κάνουν rotate και στο mid. Θα το πάρουν, είναι τάνκι ακόμα, είναι τάνκι. Ο Baus δείχνει άλλο χαρακτήρα. Ο Baus δείχνει χαρακτήρα κανονικού παίκτη. Το θέμα είναι όμως ότι αυτός δεν είναι ο Baus που παίζει. Δεν βλέπω λίγο το Baus specialty. Είναι πολύ even όταν το game πάει έτσι ρε φίλε, μετά καταλήγουμε στα fights και οι Los Ratones στα fights ήταν πάντα clean. Μανούλης νομίζω πως είναι λίγο dead εδώ. Το ανεβαίνουν με το ultimate του Rise και ο Kled μπορεί να πάρει το kill μπόλικο damage. Ειδικά με το W να παίρνει το attack speed, να δίνει τον πόνο. Είναι kill για tower όπου ο Vlad τώρα θα το πάρει και θα πρέπει να πάει back για να καλύψει προς τον Baron, όπου ο Baron γίνεται ενδεχόμενο του παιχνιδιού. Ναι, Σεν το έχει μπαγκάρει. Los Ratones εδώ πέρα δηλώνουν πάντως το παρόν. Στα Κάριο Κόρκι 2 αντικείμενα. Το tier είναι και αυτό εκεί. Δεν έχει φανεί καθόλου upset γιατί δεν έχουμε δει fights. Είμαστε 21 λεπτά και δεν έχουμε δει κανονικό teamfight. Το score είναι 3-2. Στο LCK βλέπουμε παραπάνω ξύλο. Razork βγαίνει από τον bush. Το damage του πάρα πολύ λίγο, αλλά δεν ultaran τον Brom. Ο Βέλια τρόλαρε. Μπήκε μέσα πάνω στο stand και πεθάνει κατευθείαν. Ενώ ο Έμπειρος πιάνει τον Crown, τον έχει στο backline και τον σκοτώνει μόνος του στο 2v1. Ο Baus τώρα χαμένος μέσα στην ζούγκλα των Fnatic δεν μπορεί να βρει διαφυγή. Γιατί έχουν πέσει όλοι πάνω του σαν σκυλιά και θα πάρουν και αυτό το kill και θα το οδηγήσουν στον Baron. Ο Βέλια το ίνταρε. Δεν γίνεται. Εκεί, ενώ ο Razor κάνει ulti στον Brom και ο Brom ξεφεύγει, ο Βέλια κάνει κόμπο μέσα στις πέτρες του Βλάντι. Καλημέρα! Ο Πανούλης παίζει όντως confident, δεν παίζει ψαρωμένος. Βρίσκει τα ultimates, μπαίνει μέσα, βρίσκει backline. Και εδώ απλά ο Crown δεν έχει counterplay. Είναι που λες, τι έγινε. Θέλω να το δώσω replay. MVP μέχρι τώρα, έτσι. Δείτε, γιατί και ο Razork το έπαιξε περίεργα, δείτε τι κάνει ulti. Το ουλτάρι. Και ο Βέλια εδώ ενώ πρέπει να φύγει, δείτε τι κάνει. Δέντε. Και μετά έρχεται ο Πανούλης, παπ, έλα εδώ. 2v1 μαζί με το support, τον κάνει execute. Και ο Upset πήρε kills. Ο Upset είναι στο 2-0-2. Αν στρίμαρε ο Crown θα τον έκαναν rage bait. Baus is going to struggle in this. Level 16 for Emperos already. 4 levels away from that max cap. The rest of Fnatic in this mid lane pushing in, trying to get more of those plates. Reckless with the unbreakable wall will
stop them for the moment. Τώρα το σιτζάρουνε ρε φίλε, εδώ είναι που οι Los Ratones έχουν μείνει λίγο πίσω στον goal, 3 χιλιάρικα. Αλλά πάλι. Because the Baron has moved back from 25 minutes to 20, it's usually not enough to just end the game off the Baron. True. So, yes, LR will lose some objectives. The gold gap is going to continue. Όχι, δεν μπορούν να στριμάρουν τα games στο LEC, αλλά τα στριμάρει ο But there's δικός still τους. a potential win condition if they can look to contest these dragons. There are ways for them to fight back into this game. Given that Fnatic can't really do much more. Παίρνει κάποια towers στη διαφορά, βλέπετε το gold. Δεν έχει ξεφύγει. 1500 AD, 900 mid, αλλά είναι σχετικά κοντά ακόμα. Οι Los Ratones δεν είναι εκτός, το XP τους είναι χάλια. Είναι ένα level plus στο top lane, είναι ένα level ολόκληρο στο bot lane. Στο jungle ένα level, το XP τους είναι χάλια. Los Ratones decide to do. They have 2 items complete on Crowny and Nemesis. Yeah, because it's upset really that you have to be afraid of the Infinity Gauge already being finished for him. That is one terrifying. Ο Μπάους είναι μείον 500 ρε φίλε, ξέρει να μένει στο gold, αλλά ο Μπάους είναι και αόρατος. Αλλά ο Upset έχει 3 items ολόκληρο Infinity. Έχει μπει μέσα ρε φίλε με τα Balenciagas. Τον έχουνε. Θα πέσει από το άλογο, θέλει να κάνει dash μακριά, αλλά ο Upset έχει πάρα πολύ damage και σκοτώνει. Με τον Vlad να ταγκάρει το tower μέχρι να αλλάξει το aggro. Όμορφο, γρήγορο και εύκολο kill. Ο Πανούλης θα στοχεί το ultimate πάνω στον Ryze, αλλά τουλάχιστον θέλει να σώσει το tower. Worth. Οι Ratones έχασαν την μπάλα, παιδιά. Έχασαν την μπάλα και δεν παίζουν πια. Έχουν χαθεί. Now that gold gap has ballooned to 5.2k. The dragon secured as well. Soul not really on the cards in the near. Και το σκορ είναι 7-2. Αυτή είναι η Fnatic ή η Genji. Όπα. Το παρακάνουμε τώρα. Αλλά παίζουν clean, δηλαδή οι Fnatic προσπαθούν να παίξουν με όσο λιγότερα λάθη γίνεται. Κάτι όπου δεν έκαναν παλιά. Παίζανε με το... χωρίς μυαλό εκεί. Χτυπούσαν το κεφάλι τους στον τοίχο και ό,τι καθότανε. Τώρα είναι πολύ πιο τακτικοί, πολύ πιο ήρεμοι, πηγαίνουν για τα objectives, φορσάρουν fight όπως πρέπει. Έχουν δώσει μόνο 2 kills, έχουν δώσει 3 towers, αλλά έχουν 6. Οι Fnatic έχουν κακή φανέλα, όντως. Μπορεί να είναι και χειρότερη φανέλα. Θα κάνουμε rate. Άψε τη Hans. Ο Hans είναι πιο φορμαρισμένος τελευταία. Χι Genji ρε μαλάκα, εμείς έχουμε παγκόσμιο τίμα συγκρίνεις και οι Genji έχουν 2. Απλά ο Τσόβι δεν έχει, είναι άλλη περίπτωση αυτό. It's only the entrances. They managed to use that to get a ward in the back of the pit, but there's still 2 minutes on the Baron, so that ward will be expiring a minute after it spawns, and I'd be very surprised if Fnatic don't clear it out before they decide. Για ο μόνος που πιστεύω ότι μπορεί να περάσει τον Hans παικτικά είναι ο Καλίστ. Ο Σούπα έχει την τελευταία ευκαιρία για να μην φύγει από την MCOI. Ο Upset έχει καιρό να δείξει τον Upset φίλε που ξέραμε. Μπορεί να σταθεί σε international events. Can they find that way to get back into this game? Maybe it's the actualizer. Ο Κάιντελ έλεγε είναι time Fnatic να κάνουν throw. Τώρα ακόμα και ο Κάιντελ ήταν στη Fnatic σαν streamer. Οι μισοί Los Ratones έχουν φτιαχτεί από τη Fnatic. We talked about it in draft, but look at this Fnatic composition. It's Vi, it's Ambessa. This combo. Αλλά παίζουν πολύ ήρεμα. Παίζουν πάρα πολύ ψύχρεμα που φοβάμαι. Περιμένουν τον επόμενο Baron. Το Soul δεν είναι καν κοντά. Στους Rogue ήταν στην... Περιμένουμε το comeback του combo. Αυτό είναι το μόνο που μας λείπει. Homelander, ναι. Into a favorable situation for Fnatic. And here's that jungle control we were talking about earlier. Fnatic just denying. Ζωουνάρουνε, τους κάνουν counter jungle, τους παίρνουν το red buff και ο Velia πια είναι 2 level πίσω. Εντάξει, πιο πολύ στο 1.75. Πάμε, το solo kill. Είσαι 2 level μπροστά, κυνήγα τον. Έχει σάπιρα cooldown σφάτωνα. Η ulti είναι άπρα, δεν την κάνουμε ακόμα. Θέλουμε να πάρουμε 2 φορές το άλογο. Έτσι Baus, θα τρέχεις. Θα μας βλέπεις και θα φεύγεις μακριά. Είναι 2 levels μπροστά του.
Γιατί είναι το Kled είναι ότι μπορεί να ανέβει πολύ γρήγορα στο άλογο τη δεύτερη φορά. Και πρέπει να κάνεις πολλά cooldowns να το ρίξεις. Τώρα γιατί έχουμε το overlay. Παιδιά, το overlay δουλεύει ή όχι? Δεν μου είπατε. Πριν δεν δούλευε. Δουλεύει! Σίνεμα! Οκ, let's go! Όποιος θέλει μπορεί να βλέπει και το overlay. Δείχνει διάφορα stats για το παιχνίδι. Μπορείτε να τσεκάρετε τα champions, τι runes παίζουν και τέτοια πραγματάκια. Okay. Οπότε αν έχετε κάποια απορία μπορείτε να το κλικάρετε από το Twitch. Nice. Τέλος, το φτιάξανε. Τους παρακαλούσα όλη τη χρονιά πέρσι. Άλλος έχει πολύ damage αφού τρεϊντάρει. Τρεϊντάρει περιβολικά πάνω του. Low spy είναι ok, ωραίο το build, 4 items upset. Ο upset μόλις μπει μέσα στο fight. Η μόνη απειλή πάνω του είναι να μην φάει stun από Brom, από το passive, και να μην τον πιάσει ο Nemesis με full combo και actualizer, γιατί εκεί έχει το damage. Δείτε εδώ, ο Crown είναι dead, κάθε φορά δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό και πιάνουν και τον jungler, όπου ο Velya μπορεί να κάνει flash από τον τοίχο, αλλά δεν έχει σημαία για λίγο ακόμα. Τελικά την είχε σε ένα δεύτερο, όχι σε 3. Αλλά ο Vladi με Ghost αφήνει το slow, πετυχαίνει το combo, τον πετροβολεί. Killing spree για το Vladi. Στο 3-0-4-7 στα 9 KP, perfect farm. Πραγματικά perfect farm. Θα πάρουν και Baron. A target in the mid lane, and Fnatic overlay swiftly and effectively to get the flash out from Crownie, to get the pick onto Crownie, and then convert that into a kill as well. So again, you kind of look at the minimap. Ryze is going top, the Kled is going back to bot. Reckless has already reset on the Rift, and Crownie's like, okay, I'll catch this wave if I can. Doesn't respect the possibility of the fight coming through. Vladi's ultimate as well. Σαν τους κλέφτες στα βουνά πετράει τις πέτρες ο Βλάντι. Τι διαβάζω. Διαφανέλες δεν έχω, αλλά θα κανονίσουμε οι φίλοι μας από το LEC να μας στείλουν, εντάξει. Εντάξει, εντάξει. Το overlay σήμερα δεν δουλεύει. I mean, a very clean performance overall from Fnatic. Ο Lospa έχει το ωραίο build, εμένα μου αρέσει πολύ αυτό το build και στο Malphite μου αρέσει. Ποιος πήρε first blood? First blood δεν πήρε ο Velya's. Ο Μέρσα είναι... Δεν ξέρω, κάποιος μου είπε ότι θα παίξει Τουρκία. Πού πας βρε Velya! Θέλει να αυτοκτονήσει, θέλει να τα βάλει με το λάθος άνθρωπο, όπως και ο Baus ταυτόχρονα κάνει την ίδια λάθος επιλογή, πρέπει να κάνει flash μακριά και δέχεται άπειρο damage. Ουλτάρουνε όμως πάνω στο Nemesis που παρότι χρησιμοποιεί το flash το έχει πιαστεί και μπει μέσα ο upset, μέσα στη βάση των Los Ratones. Δασάρι. Κάθε hit είναι crit και μπορεί να πάρει double kill. Και δες εδώ που ο Πανούλης έρχεται πάλι με teleport. Τους βάζει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι πριν μέσα και αυτό στην πηγή του σχεδόν. Και πιάνουν τον Baus, τον κάνουν μπαλάκι του ping pong για να πάρουν το 12ο kill. Και ένα super clean game από Fnatic. Super clean game. Ουφ, για να κάνουν το 1-0 και να πάρουν και τον Velya μαζί τους. GG, well played. Top gap.